Τώρα και θα το φτιάξω μετά. Πού θες? Πάμε Pleasant. Πάμε... Όχι Pleasant. Εδώ πάμε. Εντάξει, δες εδώ τι όπλο μου βγάζει δεύτερο. Όχι αυτό. Μου βγάζει αυτό για δεύτερο όπλο. Mauve Thunder Pump. Να. Τι, κάτι χρυσό πέταξε. Tactical. Ω! Από πού? Με βάρεσαν, καλά με βάρεσε. Μπράβο. Έχω βάλει να κάνω. Ένα. Άμα θες πάρε κάτι από τα πράγματά μου. Άστο, καλύτερα να τα πάρω όλα τώρα. Έλα, κόλλησε. Σκότωσέ με. Δεν έχει κολλήσει, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Θέλω κάποιος να με σκοτώσει. Έλα εδώ. Ή έλα να μείνουμε στο ένα καλό top. Σκοτώ. Όχι, η κάμερα μου είναι καλά. Έχει κολλήσει τα κουμπιά, έλα, σκοτώστε με. Κάτσε, θα στείλω εγώ στο Δημήτρη, μην κάνεις accept. Ευχαριστώ. Invite to a party. Φύγε. Άμα μπορεί, είναι ένας, το βλέπω μπροστά σου. Μη πεθάνεις. Συγγνώμη που σ' απογοήτευσα, μωρό μου. Ναι, αστείο όμως είναι μία φορά, δεν είναι παραπάνω. Δεν με ενδιαφέρει. Το αστείο σου δεν είναι καν αστείο πλέον. Αυτά τα αστέρια. Και ο μύθος βγαίνει. Άκουσα δεν μ' αρέσει αυτό.
όπου βγαίνει. Ναι, γιατί όχι. Πήγαινα. Εγώ λιτάρω. Σνάιπερ. Βρήκα ένα μπλε τσεστ. Άκλα αυτός έπεσε. Τι είναι αυτό, κι άλλο ίδιος χρυσόουζι. 9 άτομα και δεν έχουμε κάνει kills. Κακό αυτό. Τι πας. 44. Κρακ. Dead. One shot. Έλα, one shot. Ναι, δεν πειράζει καθόλου. Είναι 7 άτομα και είναι κοντά μας ένας. Ωραία, οπλίζω το όπλο μου. Δεν βαράει! Δεν βαράγε ρε μαλάκα, γαμώ τη Vodafone μου μέσα. Πήγαινε Pleasant, εμένα παίζει να έχει κολλήσει. Εντάξει, ξεκόλλησε. Μπράβο, κράτα την. Εγώ θέλω μία shotgun. Κι εγώ βρήκα μπαζούκα. Από εκεί έρχεται άτομο, τι πας σε σένα. Χρυσό πιστόλι. Πού είναι? Έφυγε. Κι άλλος. Νοκ! Ο Max είναι νοκ, είναι Deadpool. Κόμπλεξ του Deadpool. Ρε κόμπλεξ κάρα! Σκάσε επιτέλους. Χίλαρε, θα πεθάνεις. Δεν το πιστεύω. Γιατί τα δεν μου άρεσε τον Τζίμις. Ποιος Τζίμις? Ο Τζίμις δεν...
Άμα έτρωγα damage. Κάνε reboot κατευθείαν. Ό,τι άλλος όλοι εδώ είναι. Άρα θα πεθάνουμε 2-3 φορές άμα χρειαστεί. Και ο Μάξιμος έχει ατυπάδες. Α, ο Μάξιμος έκανε kill. Σε βαράνε, Αλέξανδρε. Τι τα πήραμε εμείς. Παναγιά μου, είχε και το χαμόγελο της Κρέστη. Γιάννη, μην πέθανες. Ωραία, όσοι κάνουν respawn γρήγορα, πάμε, φεύγουμε από εκεί. Εσείς τελείωσες και τις ασκήσεις που σου συμπλήρωσε τελευταία εσύ, κυρία Φωτεινή. Ναι. Ωραία, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ρε, ακούω ένα τσέστα, αλλά δεν το βρίσκω. Με ποιον μιλάς, Ετοιμάζουμε βίντεο με ποιον, με τον Μάξιμο, ναι, τον Αλέξανδρο και τον Γιαννάκη. μάλιστα. Αλεξανδρακό, εσύ μήπως θα έπρεπε να μιλήσεις λίγο με τους συμμαθητές σου για την Γιατί εργασία, είναι ο Γιάννης, ο με τον μεγάλος, ταξιάρχη έστω, και ο Γιαννάκης. μια αριστεία κάνετε. Το κατάλαβες. Έτσι έχω συνηθίσει κιόλας. Έχω μια χρυσή shotgun, ποιος θέλει. Εγώ. Έρχομαι. Γιατί εμένα... Είναι δικιά μου. Έλα, είπε ο Λέξος ότι τη θέλει. Γιάννη, είναι δικιά μου. Τον Αλέξο, γιατί δεν τον ακούω. Ο Αλέξος έχει κλειστό μικρόφωνο. Γιάννη, έλα στο Μάξιμο. Έλα στο Μάξιμο. Που είναι λίγο μποτάκλης. Θα πάμε. Αλέξανδρε. Καθημερινά. Παίζει ξύλο. Ο Αλέξανδρος. Τι πας, τον έφαγε κάποιος. Το φεύγει από εκεί. Νομίζω κάπου είδα. Λόγω πολύ. Είναι δύο όμως. Ένας dead. Δύο. Όλα χρυσά τα είχε. Σκέφτομαι να πάω να πάρω... Αλέξανδρε. Έλα. Αλέξανδρε, κι άλλος. Μάγκε, Γιάννη, Κάνε- ελάτε. Γιάννη. Κανένα. Ελάτε. Έχει κάποιος χαμηλή Έχω... Όχι, δεν έχω. Ευχαριστώ, Γιάννη. Ποιος το θέλει για να μου δώσει. Θέλω ένα medkit. Έχω 3. Κάτσε, να θέλω τα μάτια. Θέλω κι εγώ. Ρε, μάξι, ρε. Τι! Τι βαράς, μαμά. Actually, αυτό με το μαμά πρέπει να το κόψω. Ποιος θα θέλει το σνάιπερ. Πρέπει να κόψω κάτι. Ωραία. Λοιπόν, ο Πλίζο και έχει κι άλλους τυπάδες από εδώ.
Είναι εκεί πάνω, Αλέξα, το βλέπω τον ένα. Πού? Κατέβηκε. Είναι εκεί, τον βλέπω, πήγε πίσω από το βουνό. Και εκεί με τυπάδες. 17, 2 17. Με βαράνε, με βάρεσαν. Ο Εμίλιος. Δεν μου έκανε, απλά είναι το nickname Εμίλιος και λέω Εμίλιος. Dead. Μπράβο. Αλέξη, είσαι μόνος. Θέλω λίγο όμως. Αυτό που μένει. Χρειάζομαι σφαίρες. Αλλά θα βρω, δεν έχω πρόβλημα. Πού. Εγώ ήρθα γρήγορα. Τον Αλέξο τον βάρεσαν λίγο καλά. Κρακ. Πολύ καλά εγώ. Ποιος το θέλει? Εγώ όχι, δεν το θέλω. Είναι τυπάς επάνω μας. Βάρα! Μην το κοιτάς! Το καρδιογράφημα δεν το χρειάζεσαι για το σχολείο. Οκ. Κάποιος να σώσει το Γεράσιμο. Μάξιμο. Είναι κι άλλος δίπλα, Αλέξανδρε. Πιο ακίνητος. Έλα! Είναι one shot. Είναι εκεί άλλοι δίπλα σας. Είναι ένα σολάς και μία ομάδα. Τον σκότωσε ο Αλέξανδρος. Είναι μέσα στο θάμνο. Είναι ένας, είναι μόνο αυτός. Είναι ένας. Το κάνω record. Από πάνω τον βάρεσε τον Μάξιμο.
Ναι. Σ' όλους. Είναι πάνω από το μάξιμο. Κάν το aimbot. Gold 2 μάλλον. Gold 90%. Θα παίξουμε αυτό το match και θα κλείσω το record για να πάω να το αφήσω να φορτίζει. Μάγκες, κάποιος να έρθει. Ένας είναι σχεδόν dead. Αλλά φεύγουμε γιατί είναι 4-5 άτομα εκεί κάτω. Κάνε reload. Ο τρέχει σε aimbot, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Aimbot! God. Κάνω εγώ φωτιά. Κατάλαβα. Όχι, δεν του αρέσει αυτό που του κάνεις πριν. Πέτρα, πολύ. Πέτρα, πολύ. Ψαλίδι. Αυτά. Ναι, ναι, τι? μου που δεν νομίζω ότι θα έχει πρόβλημα. Πάρω. Να σου πάρω. I was sure. Θα το δώσεις. Do you have the mic? Είναι αυτό το πισόμενο. Θα το έχω μαζί μου. Ούτως θέλει. Ωραία, θα το έχω μαζί μου και θα το... Θα το πάρω. Ναι. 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 Α, οκ. Εντάξει. I'm here. I got it. Ναι. Do you want? Take one. Ναι, κατάλαβα. Δικό. Και να σου πω, αγόρι κορίτσι είναι ήρεμα. Όχι, γενικώς. Σε γενικές γραμμές. Αγόρι κορίτσι είναι ήρεμα. Ωραία, εντάξει. Ναι, εννοείται πάντα. Οκ. Καλώς. Ναι, παιδί μου, είναι μόνο. Και εγώ αυτό βλέπω, δεν έχει κάτι. Πήγε, ξερεύνησε όλο το σπίτι. Έκανε τη βόλτα του σε όλο το σπίτι εδώ μεταξύ. Το πρώτο μέρος που πήγε ήταν το μπάνιο. Ρε φίλε, λέγει καθόλου, Κλέβεις. Είσαι ένας τσίτ. Φάτε και την άλλη του πίτσα. Γιατί είναι το γαϊδούρι. Γιατί έγινε είπες του Ρίτσι. Σφάξτε το. Προσπαθεί να δει να το πάρει βόλτα. Πού το πάρει το γαϊδούρι, μην το πάρεις, μην προσπαθείς να το πάρεις. Το γαϊδούρι μου, με αυτό κοιμάμαι ρε! Γιατί ρε Άλεξ. Ψάξε βρες τα, να θα το βρεις όμως. Την παντόφλα. Φέρ' το παιχνίδι του Αλεξάνδρου του Ανδρέα. Δεν το... Τι έπαθες. Απορώ, γιατί το έκανες αυτό το πράγμα. Μη στο πάρω. Όχι. Δεν το παίρνω από το στόμα, από το στόμα του έτσι. Την παντόφλα. Ας την πατώτα. Δεν την κάνω. Θα το δώσω λίγο. Θα σε σκίσω. Θα του δώσω λίγο κουβιά. Βρες κάποιο άλλο δικό σου παιχνίδι παλιό. Είναι. Get him. Okay. Yes. Close to knock. Δεν θέλει. Να το μαλάκι. Δώσε μου. Κάσπερ! Κοίτα! Έστηκε για όλα τα άλλα τώρα. Πάυσε.
Σιγά. Το πήρα. Δικό μου τώρα. Δικό μου. Μπράβο. Πάρτε το και ξαφάνισε το. Βάλτε το πάνω στο κρεβάτι το. Όχι. Βάλτε το πάνω στο κρεβάτι σου. Τι είναι, παιδί μου. Congratulations! One shot, one shot. Ah, Όχι στο καναπέ, δεν θα πας. Κάτω θα πας. Έτσι. Τι κάνετε. Μου θύμισε τα γκολ και έκανε. Προπή σας. Προπή σας. έλα κόλλησε. Του λέω του Αντώνη, του ξαναπήρα τηλέφωνο. Του λέω δεν θα έχουμε τηλέφωνο, θα είμαστε 5. Ναι. Εγώ το έβαλα στο πάνω. Κάτσε εκεί. We would die in seconds. Λοιπόν, Κάσπερ, άκου. Κάσπερ. Γιάννη, μη μου το κάνεις τώρα αυτό. Εντάξει, ρε Γιάννη, λάθος στιγμές μπαίνεις κι εσύ τώρα. Όχι, κάτσε. Τι γλύκα σπούλε. Απλά εγώ Αλέξανδρε like to... μου, πίστεψα μου, εγώ δεν θα συμφωνούσα να τον κρατήσουμε. Να τον φιλοξενήσουμε. Πίστεψε. Αυτή τη στιγμή έχω το σκυλί του Δημήτρη στα πόδια μου. Γεια σου, Δημητράκη. Πόσο γλυκά κάθεσαι, παιδί μου. Σου γλυκό σκατάκι είναι. Θα ήθελα τα πάντα για να Κάσπερ. Για να έχεις ένα Κάσπερ. Ή ένα φάσκι. Ή ένα Φάσκι. Ναι. Κάσπερ. Ήσυχα. Δεν ξέρω. Κάσπερ. Ήσυχα. Σέρμα. Ήσυχα. Έλα εδώ. Έλεος, Κάσπερ, έλεος. Έλα εδώ. Έλα εδώ, ήσυχα. Ήσυχα. Παναγιά μου. Εγώ στο επόμενο θα βγω για να κάτσω να ασχοληθώ με το σκυλί του Δημήτρη. Δεν μου αρέσει να ασχοληθώ όλη την ώρα με το σκουλάκι. Όχι, απλά το νιώθω λίγο κρίμα που που κάθεται μόνο του. Δεν είναι θέμα, και αυτός είναι κουρασμένος τώρα. Θα κοιμηθεί το πιο πιθανό, γι' αυτό σχολιάω. Βάλε το μαξιλαράκι μέσα στη φωλιά του. Γιατί μπήκε στο όταν και εδώ. Θέλει να πάει.
Τρέχα, μη πας damage, μη πας damage. Είναι 9 άτομα και χάσαμε. Μάλλον έρχομαι λόμπι. Σε παρακαλώ. Ναι. Περίμενε, τώρα έρχομαι λόμπι. Απλά υπάρχει περίπτωση να χρειάζεται να παίξουμε άλλο ένα. Περίμενε, θέλω να δω κάτι. Έλα, πόρτωσε. Έλα. Να κάτσω. Να φάω το παιδί μου. Πλατινούμενα.